Είμαστε μέσα στο περίπτερο της Nintendo, στο VIP Room. Γίνεται λίγο χαμός εδώ από τη φασαρία για το Wii U και για το νέο χειριστήριο. Ας ρίξουμε μια ματιά λοιπόν και στην κονσόλα την ίδια και στο χειριστήριο. Nintendo δεν είμαι πολλά για την κονσόλα, ας δούμε όμως ό,τι υπάρχει αυτή τη στιγμή έστω σε πρωτότυπο. Για να δούμε. Η οποία θυμίζει πάρα πολύ το Wii το αρχικό. Υπάρχει ένα drive εδώ ουσιαστικά, μια υποδοχή για κάποιες κάρτες δίσκου προφανέστατα, το drive, το eject click και το power button. Και ουσιαστικά εδώ έχουμε το χειριστήριο του Wii U, το οποίο είναι αυτό που ανακοινώθηκε και παρουσιάστηκε στην συνέντευξη τύπου. Βλέπετε τις σκανδάλες στο μπροστινό, στο πίσω τμήμα, οι οποίες είναι δύο από κάθε πλευρά. Υπάρχει αυτό το εξώπαιο όπως βλέπετε εδώ, το οποίο ουσιαστικά μέχρι στιγμής μπορούμε να φανταστούμε ότι έχει να κάνει μόνο με τη χρησιμότητα τοποθέτησής του σε ένα τραπέζι. Ουσιαστικά και να κάνει streaming. Βλέπετε εδώ ότι υπάρχει υποδοχή για την φόρτιση. Υπάρχει και κάποιο stylus από ό,τι μπορώ να φανταστώ εδώ. Η ένδειξη για την φωνή. Υπέρθες ακτινές από εδώ. Για να δούμε, για να το γυρίσουμε και από την άλλη πλευρά. Μόλις τελειώσει εδώ κυρίως, γιατί ένας χαμός δεν μπορούμε να το πάρουμε στα χέρια μας όλη την ώρα. Να δούμε λίγο τι γίνεται ακριβώς. Όπως μπορείτε να δείτε και εδώ, ουσιαστικά βλέπετε ότι είναι ιδιαίτερα κλεπτή κατασκευή του, παρόλο ότι έχει μεγάλο μέγεθος. Βλέπετε τον αναλογικό μοχλό των αριστερά, τον σταυρό κατευθύνσεων. Εδώ κάτω είναι το ενεργείο, τα τρία πλήκτρα Select Home και Start, το μικρόφωνο, η ένδειξη της μπαταρίας και το Power Button και το δεύτερο εγγυάκι, τα τέσσερα πλήκτρα με το δεύτερο αναλογικό μοχλό και η κάμερα η οποία βρίσκεται στο μπροστινό μέρος. Η οθόνη, μεγάλη διαγώνιος όπως ανακοινώθηκε στην συνέντευξή του, και στο κάτω μέρος τέλος υπάρχουν κάποιες υποδοχές οι οποίες έχουν να κάνουν κυρίως φαντάζομαι με την φόρτιση. Δείτε λοιπόν και κάποιο βίντεο που γράψαμε από τα παιχνίδια τα οποία παρουσιάστηκαν για το Wii U. To be honest though, I'm still not convinced. Top or the back. Just aiming each one of those targets and fire.